Καλησπέρα σε όλους. Από το κρύο Τορόντο. Χιονισμένο. Χιονισμένο το Τορόντο. Ναι, ναι. Α, πολύ ωραία πράγματα. Αλλά μπορεί να είναι πολύ ωραίο το σκηνικό, ωστόσο εμείς θα πούμε πράγματα τα οποία δεν είναι και τόσο ευχάριστα. Για σας κυρίως τις γυναίκες. Και η σημερινή μέρα μας κάνει να σκεφτούμε λίγο καλύτερα πώς θα πρέπει να συμπεριφερόμαστε απέναντί σας. Εσύ, Μάντα, έχεις κάνει τη Win Ελλάς τα τελευταία χρόνια. Τι είναι ακριβώς η Win Ελλάς, για να καταλάβει ο κόσμος? Το 2006 ιδρύσαμε το Win Ελλάς, που είναι για την ενδυνάμωση της γυναίκας. Απλά εξειδικευόμαστε πάνω στην ανάρρωση από κακοποίηση. Το Win Ελλάς τα τελευταία 7 χρόνια έχει βοηθήσει πάνω από 2.000-3.000 γυναίκες με το πρόγραμμά τους, με το πρόγραμμά της. Είναι ένα ψυχοεκπαιδευτικό πρόγραμμα που έχουν δημιουργήσει η δική μας η ψυχολογική ομάδα. Ο στόχος του προγράμματος είναι για να ενημερώσουμε τις γυναίκες, γιατί είναι πολύ σημαντικό η ενημέρωση, να καταλάβουν τι σημαίνει κακοποίηση και πώς αυτό επηρεάζει τη ζωή τους, και επίσης να τους δώσουμε σωστά εργαλεία για την αντιμετώπιση της βίας, όχι μόνο της βίας, αλλά και άλλα σημεία σε μια σχέση που μπορεί να είναι η ψυχολογική βία, η σωματική βία, η ελεκτική βία κτλ. Που υπάρχουν πάρα πολλές μορφές. Κυρίως ακούω συνέχεια να αναφέρονται η ψυχολογική βία, Έλληνα και Μάντα, που δέχεται μία γυναίκα. Πόσο εύκολο μπορεί να το αντιμετωπίσει αυτό όταν θα έρθει σε εσάς? Η ψυχολογική βία είναι το χειρότερο από όλα, γιατί μία γυναίκα μπορεί να τρελαίνεται και να βρίσκεται σε μία σχέση και να μην καταλάβει γιατί τρελαίνεται. Στη σωματική βία υπάρχει το σημάδι, υπάρχει μελανιά, υπάρχουν δηλαδή σημάδια που βλέπει η γυναίκα και λέει «κακοπούμε, γι' αυτό πονάω». Η ψυχολογική βία είναι πολύ ήπια στη λέξη. Τώρα κοίταξε, είσαι και στην Αμερική, είναι λογικό να έχεις ξεχάσει κάποιες ελληνικές λέξεις. Θα σε βοηθήσουμε εμείς. Είναι ήπια, ναι. Γιατί η γυναίκα μπορεί, δεν βλέπει το σημάδι για να καταλαβαίνει γιατί πονάει. Γι' αυτό πολλές φορές οι γυναίκες όταν έρχονται σε εμάς. Όταν έρχονται σε εμάς και αρχίζουν και παρακολουθούν τα προγράμματά μας και καταλαβαίνουν τι σημαίνει η βία και πώς όντως είναι θύματα βίας, μετά μπορούμε από εκεί και έπειτα να το αντιμετωπίσουμε. Αλλά το θέμα είναι πρέπει να το αναγνωρίσει πρώτα η γυναίκα, ότι όντως βρίσκεται σε μια σχέση κακοποίησης. Και πόσο εύκολο μπορούμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας? Εσείς είστε στην Αμερική τώρα, ωστόσο υπάρχουν γραφεία και στην Αθήνα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ναι. Τα τελευταία χρόνια θέλω να πω απλά ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί έχουμε καταφέρει να φέρουμε πολύ μπροστά το θέμα της βίας με τη βοήθεια από πολλούς celebrities, αθλητές, μοντέλα, παρουσιαστές, μια πολύ δυνατή ομάδα που έχουν στηρίξει τον οργανισμό, και εδώ θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους αυτούς που μας έχουν στηρίξει μέσα στα χρόνια. Εμείς όντως δηλαδή μπορείτε να έρθετε σε επικοινωνία μαζί μας στο 210-89-96-636, να μάθετε πότε θα τρέξουν τα επόμενα προγράμματα από Ιανουάριο τώρα. Αλλά αν χρειαστείτε νομική ή ψυχολογική στήριξη, υπάρχει και εκεί μια ομάδα που θα μπορέσει να βοηθήσει έστω τηλεφωνικώς. Πόσο εύκολα, Μάντα, έρχεται μια γυναίκα που έχει υποστεί κακοποίηση σε εσάς? Νομίζω ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε καταφέρει να φέρουμε λίγο όλο αυτό το ταμπού της κακοποίησης, για να μπορούμε να... γιατί το φωνάζω συνέχεια αυτό, δηλαδή είναι για την ενδυνάμωση της ψυχής μας πάνω απ' όλα. Οπότε πολλές φορές οι γυναίκες έρχονται κοντά μας, όπως είπα και πριν, και δεν γνωρίζουν ότι υφίσταται βία. Δεν έχουν βάλει αυτή ταμπέλα ακόμα πάνω σε αυτό που αισθάνονται και πονάνε. Οπότε προσπαθούμε με τον τρόπο αυτό να λέμε ότι θέλετε να ενημερωθείτε. Η ενημέρωση είναι πάρα πολύ σημαντικά για τα ανθρώπινα δικαιώματά σας. Να μάθετε σωστά εργαλεία ζωής για να μπορούμε να διδάσκουμε και αυτά στα παιδιά μας. Γιατί έτσι σταματάμε και το κύκλο της βίας. Όταν δίνουμε τις σωστές αρχές και εργαλεία ζωής στα παιδιά μας, στα αγόρια μας και στις κόρες μας, έτσι μπορούμε να σταματήσουμε και τη βία. Είναι αυτό που έλεγες και εσύ, Έλληνα, λίγο πριν, ότι παίζει μεγάλο ρόλο και το πώς συμπεριφέρονται οι ίδιοι οι γονείς και μπροστά στα παιδιά. Ο κ. Ασκητής, συγγνώμη, μας το έλεγε λίγο πιο πριν από εσάς. Είναι μεγάλη, είναι το πρότυπο, έτσι δεν είναι, πάνω απ' όλα. Βέβαια. Όταν έχουν το σημείο αναφορά στη ζωή τους, πώς, τι σημαίνει αγάπη, είναι ζήλια, φωνές, τσακωμούς κτλ. Αυτά τα παιδιά όταν μεγαλώσουν, αυτές τις εικόνες θα έχουν, τι σημαίνει αγάπη και τι σημαίνει έρωτας. Οπότε κάτι τέτοιες σχέσεις θα ψάχνουν
για να αισθάνονται ότι είναι ερωτευμένοι ή αγαπάνε. Μάλιστα. Μάντα μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλιά πολλά στην Αμερική, στο Τορόντο το χιονισμένο, και ευχόμαστε να μας στείλεις κανένα βίντεο έξω από το σπίτι, να δούμε και εμείς λίγο μια άσπρη μέρα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη εσείς έχετε χιόνι, μην παραπονιέστε καθόλου. Πάνω στο χωριά, μην φανταστείς, και στον Όλυμπο, προς το παρόν. Φιλιά στην Αμερική! Ευχαριστώ, φιλάκια σε όλους. Γεια σας. Πάντως είναι γεγονός ότι παιδιά που έχουν μεγαλώσει μέσα σε κακοποιητικές σχέσεις, δηλαδή μέσα σε οικογένειες που οι γονείς μαλώνουν πολύ ή υπάρχει βία από τον πατέρα στη μητέρα, τα κορίτσια τείνουν να έχουν μια παθητική στάση και στη συνέχεια να δέχονται πιο εύκολα τη βία και από το σύζυγο, και τα αγόρια, τα παιδιά αγόρια που μεγαλούν μέσα στην οικογένεια, βλέποντας το πρότυπο του μπαμπά που είναι επιθετικός, να γίνονται και αυτά βία αργότερα στη δική τους οικογένεια και στο δικό τους οικογενειακό περιβάλλον. Κύριε Ραπτή, εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω. Η Μαρία είναι στο στούντιο γάμα του Free Fall. Πάμε. Εάν θα ήθελε κάποιος ενδεχομένως να συνεισφέρει στην καμπάνια της συγκεκριμένη, πώς θα μπορούσε να το κάνει? Μπορεί να συστρατευτεί στις δικές μας προσπάθειες. Έχουμε και Facebook και Twitter. Σας έχω στείλει και το σχετικό έντυπο ενημερωτικό υλικό, που αφενός μεν έχει τις γραμμές επικοινωνίας που μπορεί κανείς να πάρει ειδική πληροφόρηση από εξειδικευμένους επιστήμονες, και το 1056 και το 1107. Και βεβαίως στο Facebook εμείς ανεβάζουμε κάθε δράση πριν γίνει. Όποιος θέλει να συστρατευτεί σε αυτή την προσπάθεια μπορεί να έρθει και να συμμετέχει. Α, ηλικίες που συνήθως έρχονται και σας βοηθάνε? Όλες οι ηλικίες. Είμαστε ανοιχτοί σε όλες τις ηλικίες. Πραγματικά δεν υπάρχει. Άντρες ή γυναίκες περισσότερο. Πολλές φορές φίλες φέρνουν και τα παιδιά τους. Ναι. Και τα παιδιά επιλέγουν να μοιράσουν το παραμύθι σε παιδάκια που θα περάσουν από ένα σημείο πολυσύχναστο όπου υπάρχει υψηλή επισκεψιμότητα, ανάλογα και με τη δράση που έχουμε προγραμματίσει. Διότι πέρα από τα stand που τοποθετούμε σε πλατείες, σε πεζοδρόμους, σε ανθοεκθέσεις, σε εκθέσεις βιβλίου, στις γιορτές της παλιάς πόλης, στην Ξάνθη ή όπου αλλού, κάνουμε και ομιλίες. Τώρα που θα πάτε? Ομιλίες και σε συνεργασίες με τον κύριο Μάνο Σφακιανάκη. Άμεσα έχουμε Γρεβενά με τον κύριο Μάνο Σφακιανάκη, όπου πραγματοποιεί ομιλίες για τους κινδύνους στο διαδίκτυο, και έχουμε την ευκαιρία και εμείς να μιλήσουμε για την καμπάνια μας και να ενημερώσουμε προληπτικά. Και παράλληλα έχουμε προγραμματίσει δράμα, σέρες, βεβαίως στην Αθήνα και Θεσσαλονίκη και όπου αλλού μας καλέσουν. Είμαστε πάντα ανοιχτοί, δεν λέμε ποτέ όχι, απλά προσπαθούμε να τα προλάβουμε. Κάθε μέρα είμαστε και σε κάποια τώρα έχετε μια άλλη περιοχή. Προλαβαίνεις, Έλληνα? Δηλαδή, στο κοινοβούλιο, τι γίνεται στο κοινοβούλιο? Οριακά προλαβαίνω. Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη βρίσκομαι Αθήνα για να είμαι συνεπής στις κοινοβουλευτικές μου υποχρεώσεις. Έχουμε πάρα πολλές πληροφορίες. Παράλληλα, όμως, έχω και πάρα πολλά θέματα που φτάνουν στο γραφείο από φορείς και πρέπει να δρομολογώ ερωτήσεις. Επίκαιρες, απλές, δηλαδή μην ξεχνάμε ότι για μένα στην καθημερινότητά μου υπάρχει το κοινοβουλευτικό έργο, έπειτα όλη αυτή η δράση στο πλαίσιο της καμπάνιας που είναι η υποχρέωσή μου απέναντι στο Συμβούλιο της Ευρώπης, και πραγματικά δεν μείνει χρόνος για τίποτα άλλο. Από εσάς περιμένω να με ενημερώσετε για το τι άλλο καλό υπάρχει στην πόλη. Αγαπάς αυτό τόσο το πολύ τα παιδιά, Έλενα. Είσαι τόσο δυναμική γυναίκα. Η Έλενα Ράπτη πότε θα κάνει το δικό της παιδί? Αυτό είναι ένα θέμα. Δηλαδή τι θα γίνει? Όταν... μην μου πεις ότι είσαι η μαμά όλων των παιδιών που έρχονται... Πριν από λίγο καιρό, γιατί η οικογένεια θέλω να κάνω από τα δικόκτω, έτσι. Αλλά κάποτε μια κυρία πριν από κάποια χρόνια... να, ένας χρόνος το καθυστέρησα. κάποια κυρία είχε πει ότι... και είχα ακούσει που το σχολίασε ότι... η Έλενα πρέπει να ρίξει τους τόνους για να κάνει οικογένεια. Και τρομάζει άντρας δίπλα σου. Τότε το είχα παρεξηγήσει. Το είχα παρεξηγήσει γιατί έχω μάθει σε άλλους ρυθμούς. Αλλά είναι γεγονός ότι πρέπει κάποια στιγμή, δεν την ξέρω πότε θα έρθει αυτή, αλλά φαντάζομαι ότι κάπου στο δρόμο θα έρθει η οικογένεια και εκεί θα αλλάξουν οι προτεραιότητες. Βέβαια, για να έρθει η οικογένεια θα πρέπει να έρθει και ένας άντρας για αρχή. Έτσι. Όλα μαζί. Δεν μου λες, Έλενα, τώρα μιας και το αναφέρουμε και λέμε για την βία, για τη σεξουαλική παρενόχληση. Είσαι μια πολύ όμορφη γυναίκα. Ίσως από τις πιο όμορφες, αν όχι πιο όμορφες στο κοινοβούλιο, χωρίς να δικούμε την κυρία Καταγάνα, την αγαπημένη μου φίλη. Έτσι. Αλλά παρόλα αυτά, έχεις δεχτεί ποτέ έτσι, όχι φλερτ, γιατί όπως είπε και ο κύριος Ασκητής, οι Έλληνες εμείς μας αρέσει να φλερτάρουμε. Κάποια παρενόχληση, αν όχι σεξουαλική στα βουλευτικά έδρανα, αλλά μια παρενόχληση που να αισθάνθηκες λίγο έτσι άσχημα. Εντός Βουλής. Εντός Βουλής, ναι. Τα αστείευεσαι. Εντός Βουλής, καταρχήν να σου πω ότι δεν είναι ένας χώρος η Βουλή που να προδιαθέτει για τέτοιου είδους συμπεριφορές. Αλλά από εκεί και πέρα θα σου πω ότι μπορεί τώρα εδώ στην εκπομπή ή με τους φίλους μου ή στο πλαίσιο της καμπάνιας να είμαι πάρα πολύ φιλική και προσιτή, αλλά μέσα στη Βουλή δεν είμαι ιδιαίτερα κοινωνική.
Συνεπώς δεν αφήνω και τα περιθώρια. Αλλά πάλι θέλω να πω ότι οι συνάδελφοι έχουν μία άλλη στάση μέσα στη Βουλή. Δεν, το ξαναλέω, δεν είναι ένας χώρος που προδιαθέτει για τέτοιου είδους συμπεριφορές. Θα σε πάω όμως ένα χώρο. Θα πω ότι μέσα στη Βουλή δεν έχω εισπράξει συμπεριφορά που να με έχει κάνει να νιώσω άβολα. Αντίθετα, έχω εξαιρετική συνεργασία με όλους μου τους συναδέλφους. Και τους δεξιούς και τους αριστερούς. Με όλα τα κόμματα και ειδικά στην καμπάνια δουλειά, οφείλω σας, να πω ότι όλα τα κόμματα τη στηρίζουν. Και έχω πολύ καλή συνεργασία με συναδέλφους και άντρες και γυναίκες από τους άλλους χώρους πάνω σε αυτό το θέμα, εξαιρετική. Με τα αγγλικά πώς θα πας? Μετά. Τρως γλυκά. Με τα γλυκά. Ναι. Τρελαίνω. Δηλαδή αν είχαμε μια τούρτα τώρα θα την έτρωγες? Θα δες τώρα, επειδή εμείς είμαστε interactive τηλεόραση, δηλαδή παίρνετε τηλέφωνο και σας φέρνουμε την τούρτα στο σπίτι, πάμε στη Σερέα που έχει μπει σε ένα σπίτι αυτή τη στιγμή και έχει πάει την τούρτα σε μια Κατερίνα. Σερεάκι, τι κάνεις? Τι είναι σπίτι είναι αυτό? Καλά, τι κάνετε? Τι ωραίο σπίτι είναι αυτό, σαν μπαράκι φέρεται. Παιδιά, έχουν μπαρ μέσα στο σπίτι. Τι ζευγάρι είναι αυτό ψαγμένο. Χρόνια πολλά να πούμε στην κυρία Κατερίνα. Περίμενε, σε χάσαμε Σερέα, μην κουνιέσαι, μην κινείσαι πολύ. Αυτό είναι σπίτι λοιπόν τώρα που βλέπουμε. Η κυρία Κατερίνα γιορτάζει η Έλενα και εμείς της πήγαμε μια τούρτα. Μ' ακούς, Σερέα? Έπεσε η γραμμή. Έπεσε η γραμμή, δεν πειράζει. Θα... Α, δεν έπεσε. Έλα, έλα Σερέα μου, τώρα σε ακούμε κανονικά. Έχουμε δυσκολία στην επικοινωνία, είναι αλήθεια αυτό. Θα προσπαθήσουμε σε πολύ λίγο. Την πήγαμε όμως την τούρτα εμείς, Έλενα, κανονικά. Ναι, εκεί την πήγατε. Εμένα ξεσηκώσατε όμως. Εδώ τίποτα, ένα μιλφέι από τον Κωνσταντινίδη, κάτι. Ένα προφιτερόλ από το Φλεζί. Τώρα χτύπησε. Ένα τσουρέκι από τον Τεργελή, κάτι. Σουίτ μου, τι στηρίζουμε εδώ πέρα. Έλενα, πώς είναι η Έλενα και πώς είναι η Ράπη? Δηλαδή, τι κάνει η Έλενα στον ελεύθερο της χρόνου? Δεν έχω ελεύθερο χρόνο. Μην παίζεις με τον πόνο μου. Εντάξει, τι κάνω? Τι θα κάνεις το 2014 που έχετε? Όχι, όχι. Σε πετυχαίνω πολλές φορές το πλάνο με τη μαμά, έτσι. Η μαμά στηρίζει. Η μαμά στηρίζει, είναι παρούσα σε όλη την περιοδία, σε όλη την περιοδία, σε όλες τις δράσεις, ανά την Ελλάδα, παντού, παντού. Στηρίζει πολλές φορές, έρχεται και στην Αθήνα. Μα σχεδόν συνέχεια. Τώρα, κοίταξε, έχει και άλλες υποχρεώσεις, διότι έχουμε νηψιό. Εγώ έχω νηψιό δηλαδή, η μητέρα μου έχει εγγόνη και μοιράζει το χρόνο της σε μένα, στην αδελφή μου, κάνει babysitting. Στην καμπάνια όμως, ας πούμε, στη Σιάτιστα ήταν μαζί μας, στην Κοζάνη, στην Ξάνθη, η καλύτερη σου φίλη στη Λάρισα, μαμά, δηλαδή. Στην Αύπακτο, στην Κέρκυρα. Ναι. Πάμε να δούμε τώρα, Παντού. Αναστασία, τελικά τι θα γίνει με την τούρτα. Πάμε πάλι μέσα στο σπίτι. Έλα, Αναστασάκη. Καλησπέρα σας, χρόνια πολλά στην κυρία Κατερίνα. Μα τι κορίτσι είσαι εσύ, παιδί μου, τι κορίτσι. Τι ωραίο σπίτι είναι αυτό που έχετε. Τι ωραίο σπίτι και τι ωραίο ζευγάρι που είστε. Έχουμε δυσκολία, δεν πειράζει. Καλοφάγωτη. Σερέα μου, σε χάνω, αγάπη μου, δεν πειράζει. Έχουμε λίγο, δεν έχει καλό σήμα, αλλά δεν πειράζει. Στην υγειά σας. Και στη δικιά σας την υγεία. Και στη δικιά σας. Να χαίρεστε την κυρία Κατερίνα, να τη χαίρεστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, καλοφάγωτη, φιλιά πολλά, γεια σας, γεια σας, γεια σας. Άστε καλά, Κωστάκη, ευχαριστώ, καλή εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ, στο τελείωμα είμαι τώρα, πέρασε. Έλενα, στόχους, ανεκπλήρωτα όνειρα, δηλαδή θα συνεχίσεις να ασχολείσαι με την πολιτική και τα επόμενα χρόνια. Έχει έρθει ποτέ το φτάνει, ρε παιδί μου, το ολοκλήρωσα αυτό, θέλω να κάνω κάτι άλλο, την οικογένεια που λέγαμε λίγο πριν. Αυτό νομίζω θα το επιβάλλει η οικογένεια όταν θα έρθει. Οπότε δεν μπορώ να σου πω χρονικά πότε θα γίνει, αλλά φαντάζομαι θα συμπέσει. Μπήκε σε μια καλή εποχή για την Ελλάδα στη Βουλή. Τώρα τα πράγματα είναι λίγο δύσκολα. Έτσι. Τι σου λέει ο κόσμος, πώς θα αντιμετωπίζει? Ο κόσμος έχει πολλά παράπονα, ο κόσμος έχει μεγάλες ανάγκες και εγώ προσπαθώ να βρίσκομαι κοντά και να στηρίζω εκπροσωπώντας τους, μεταφέροντας όλα τους τα αιτήματα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Και ως επιτουπλίστων στον Υπουργό Οικονομικών, γιατί είναι οικονομικής φύσης. Επειδή μετέχω και στην Επιτροπή Οικονομικών. Από εκεί και πέρα όμως προσπαθώ να είμαι συνεπής. Στην Θεσσαλονίκη θα ήθελες μπορεί να μην παίρνω πλέον εγώ την ίδια ικανοποίηση μέσα από τις παρεμβάσεις που κάνω στη Βουλή. Γιατί μην ξεχνάμε ότι 2 και 3 χρόνια πριν, με μία απλή ερώτηση, μπορούσες να αλλάξεις
τα πράγματα σε μεγάλες ομάδες πολιτών και να μπορέσεις με μία τροπολογία, με μία διάταξη να τους ανακουφίσεις. Τώρα τα περιθώρια έχουν στενέψει και αυτό γίνεται σε μικρότερο βαθμό. Αλλά συνεχίζω όσο μπορώ. Η προσπάθεια και επειδή σιγά σιγά θα κλείσουμε, πώς ήταν η Έλληνα Ράπτη πριν από 20 χρόνια, ονειρευόταν ότι θα γίνει μια γυναίκα τόσο δυναμική που θα είναι στο κοινοβούλιο, που θα κάνει τόσα πολλά πράγματα δεν και πώς οραματίζεις την Ράπτη σε 20 χρόνια από τώρα. Λοιπόν, πριν από 20 χρόνια δεν περνούσε καν από το μυαλό μου ότι θα μπορούσα να είχα ασχοληθεί με την πολιτική. Για την ακρίβεια έλεγα ένα τομέα στον οποίο δεν θα ήθελα να εμπλακώ, είναι αυτός. Αλλά ποτέ δεν ξέρεις πώς έρχονται τα πράγματα. Ναι, γιατί ξεκίνησα δειλά-δειλά από το Δήμο Θεσσαλονίκης και στην πορεία άρχισα και να γνωρίζω πώς έχουν τα πράγματα και πώς λειτουργεί το σύστημα και να κάνω παρεμβάσεις που να με γεμίζουν ώστε να νιώθω ότι μπορώ να συνεχίσω. Τώρα, σε 20 χρόνια, με παιδιά, πολλά. Πολλά, ε. Δεν ξέρω, θα δείξει. Τι παιδί ήσουν? Άτακτο. Πού μεγάλωσες? Στην Τούμπα. Άνω ή κάτω? Κάτω. Κάτω το ρεύμα δηλαδή? Αλλά, ναι. Εξακολουθείς και έχεις παιδικούς φίλους? Ναι, έχω. Λίγους. Οι περισσότεροι είναι από το σχολείο. Έχεις αισθανθεί την προδοσία? Έχεις αισθανθεί ότι τώρα που έγινε Ράπτη, Έλληνα Ράπτη, η κυρία Έλληνα Ράπτη, ότι έχασα την αθότητά μου και ίσως μαζί με αυτό και μέρος των φίλων μου? Όχι. Τους φίλους μου όχι. Αν θα ήθελες να αλλάξεις κάτι στην πολιτική, ποιο θα ήταν αυτό? Α, χίλια. Ένα το θέλω. Χίλια. Αν είσαι για μια μέρα πρωθυπουργός, τι θα κάνεις, Έλληνα? Άσε αυτά τα υποθετικά σενάρια. Έχω κάνει πολλές ερωτήσεις και τελειώνει ο χρόνος τώρα, όχι τίποτε άλλο. Αυτό που θα ήθελα είναι τα λόγια να ακολουθούνται από πράξεις σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό από ό,τι γίνεται σήμερα. Και γι' αυτό πρέπει να αλλάξει το σύστημα της πολιτικής. Εμέσα είστε, αλλάξτε το. Γίνονται αργά τα βήματα. Δεν έχει να κάνει με νέους, έχει να κάνει με φρέσκες ιδέες που έχουν και οι μεγαλύτεροι. Δεν είναι αποκλειστικό προνόμιο των νέων αυτό. Είναι η διάθεση και η οπτική γωνία. Το πώς βλέπεις τα πράγματα και το πόσο διαθετημένος είσαι να κάνεις θυσίες και ανατροπές. Έτσι λοιπόν θα κλείσουμε την σημερινή εκπομπή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εύχομαι το διασκέδασες, να πέρασες καλά. Πάρα πολύ όμορφα. Να μας ανάθεις τότε. Και κυρίες και κύριοι, με εσάς θα τα πούμε αύριο στις 8.30 ώρα με 10 εδώ στην TV100 ζωντανά. Από εκεί πέρα, Έλενα, κλείνοντας, να πούμε πάλι για αυτό το πολύ ωραίο πράγμα το οποίο κάνετε. Πού μπορούμε να επικοινωνήσουν οι φίλοι τηλεθεατές? Έχουμε Facebook, 1 στα 5, λέγεται η καμπάνια μας. Από εκεί μπορούν να πάρουν περισσότερη πληροφόρηση, προκειμένου και οι γονείς να ενημερώσουν τα παιδιά, αλλά και οι εκπαιδευτικοί. Μπαίνουμε και στα σχολεία. Εμείς συνεχίζουμε την περιοδία μας. Θα βρεθούμε σε πάρα πολλά σημεία και στη Θεσσαλονίκη, αλλά και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Με στόχο, βέβαια, τον τερματισμό της σεξουαλικής κακοποίησης των παιδιών. Αμήν. Καλή συνέχεια, καλό βράδυ σε εσάς, σε 20 χρόνια εδώ με την Έλενα, με πολλά παιδιά. Καλό βράδυ, Θεσσαλονίκη.